Αγαπητοί τηλεθεατές, σας καλωσορίζουμε σε μία ακόμη εκπομπή με πλούσια θεματολογία από το κλάδο της υγείας και κοντά μου στο τηλεοπτικό αυτό ταξίδι έχω βέβαια, όπως πάντα, τους συνεργάτες εδώ, τους πολύτιμους της εκπομπής, τους ειδήμονες του ιατρικού κλάδου, τον κύριο Σαββόπουλο Χρήστο, καθηγητή παθολογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Καλησπέρα σας για ακόμη μία φορά. Και σας ευχαριστούμε για ακόμη μία φορά, γιατί ξέρουμε πόσο βεβαρημένο είναι το πρόγραμμά σας και έχετε ξεκλέψει λίγο από το πολύτιμο χρόνο σας για να μας βοηθήσετε έτσι σε προβληματισμούς μας αναφορικά με. Θα το κάνω με μεγάλη χαρά πάντα, γιατί πραγματικά πιστεύω ότι αυτές οι εκπομπές είναι ό,τι καλύτερο για την ευαισθητοποίηση του κοινού. Ναι. Πάντα κάτι αποκομίζουμε από έτσι αυτό. Ακριβώς. Σας ευχαριστώ. Κοντά μου επίσης έχουμε τον κύριο Κανέλο Ηλία, διδάκτορ της Ιατρικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και ειδικό καρδιολόγο του Πολυιατρίου Ίασης εδώ στην Κοζάνη. Μας κάνει και την τιμή ο κύριος Κανέλος να βρίσκεται και εδώ κοντά μας και βέβαια στην πόλη της Κοζάνης. Κοντά μας έχουμε και τον κύριο Διπλάρη Κωνσταντίνο. Καλησπέρα σας για ακόμη μία φορά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο κύριος Διπλάρης Κωνσταντίνος, διδάκτορ της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, καρδιοχειρουργός και επίσης ιατρός του Πολυιατρίου Ίασης εδώ στην πόλη μας, στην Κοζάνη. Σας ευχαριστούμε θερμά που παρευρίσκεστε εδώ στο στούντιο. Και να ξεκινήσουμε ευθύς αμέσως με ένα θέμα το οποίο ταλανίζει πολύ κόσμο, την υπέρταση. Ύπουλο θέμα αυτό, πολλοί το βλέπουν, λίγοι δίνουν σημασία. Θα ήθελα λίγο να το συνδυάσουμε με την διατροφή και τον τρόπο ζωής που επιλέγουμε και πώς αυτός επηρεάζει το κομμάτι υπέρταση. Να ξεκινήσουμε λίγο από εσάς, κύριε Σαββόπουλο, να μας πείτε. Βεβαίως, έδωσε ένα εύστοχο επιθετικό χαρακτηρισμό, μάλιστα είναι ο σιωπηλός φωνιάς ή silent killer, όπως το λένε οι Αγγλοσάξονες. Και πράγματι, πολλές φορές ανακαλύπτουν την υπέρταση μέσα από μια επιπλοκή της. Δηλαδή, έρχεται με ένα εγκεφαλικό, ένας νέος ηλικίας ασθενής και μετά ανακαλύπτουν ότι έχει υπέρταση. Προσβάλλεται ο νεφρός του και λέμε, τι παράγοντες είχε, η υπέρταση διαβήτη. Άρα, πράγματι είναι υπό την έννοια αυτή ύπουλος παράγοντας κινδύνου, αλλά κυρίαρχος παράγοντας κινδύνου για πολλά πράγματα και κυρίως για αγγειακά εγκεφαλικά επεισόδια. Ως αδένας δηλαδή, ο οποίος. Είναι ουσιαστικά, όχι, η υπέρταση είναι ουσιαστικά εκείνη η κατάσταση που δείχνει τι πίεση υπόκειται τα αγγεία μας. Και μάλιστα, για να μην πούμε σε λεπτομέρειες τώρα, υπάρχουν δύο. Η συστολική, ο κόσμος λέει η μεγάλη πίεση και η διαστολική. Αυτά τώρα και τα δύο τα μεγέθη εκφράζουν μια πίεση που ασκείται στα μεγάλα ή στα μικρά αγγεία. Το σίγουρο πάντως είναι ότι αφού θέλουμε να συσχετίσουμε τη διατροφή, και ο κόσμος λέει πολλές φορές το αλάτι. Σίγουρα το αλάτι είναι το α και το ω. Και αν θέλει, βεβαίως, θα ακούσετε πάρα πολλές φορές, γιατί και η οπτική γωνία που βλέπει κάποιος τα θέματα διαφορετική, λέει ανέβασα πίεση και πήρα λεμόνι. Που να ξέρει ότι πρέπει να πιει, να καταναλώσει μια λεμονιά. Τι να σου κάνει το ένα λεμόνι. Σωστά. Ή έφαγα ένα πορτοκάλι και ανέβασα πίεση. Πορτοκαλιά πρέπει να φας ολόκληρη. Ναι. Ή έφαγα ένα σκόρδο και έπεσε πίεση. Βέβαια, οι ξένοι Γερμανοί το έχουν εκμεταλλευτεί αυτό και κάναν, θα έχετε δει και στα σούπερ μάρκετ και τα λοιπά, τα γκβάι, από τον ποταμό γκβάι, τις ταμπλέτες, για να μην υπάρχει και αυτή η δύσκολη κοινωνική επαφή με τη δυσοσμία που έχει όταν κάποιος καταναλώνει σκόρδο. Αλλά θέλεις πολλές κελίδες σκόρδου για να επιδράσει στο ενδοθήλιο να πέσει πίεση. Μάλιστα. Βέβαια θα πει κάποιος, εγώ γιατρέ δεν ρίχνω αλάτι. Το πιστεύω, δεν είναι αλάτι. Έχει φροντίσει όμως η βιομηχανία παρασκευής τροφίμων γι' αυτό. Να σας πω απλά ότι το 1960-65 τα ζυμαρικά, το ψωμί ήταν εμπλουτισμένα μόλις με 2-2,5 γραμμάρια. Και τώρα είναι με 9,5 και 10 γραμμάρια. Πίστευτο. Και εμείς αυτό δεν το γνωρίζουμε. Άρα, λοιπόν, και τα καταναλώνουμε. Λέμε, εγώ δεν καταναλώνω. Δεν έβαλα αλάτι στην τροφή μου. Δεν χρειάζεται να ρίχνω και επιπλέον εγώ αλάτι με την αλατιέρα. Ένα. Δεύτερον, πολλή κουβέντα γίνεται για τον καφέ. Υπάρχει εδώ μια διαβάθμιση. Υπάρχει ο ελληνικός καφές, υπάρχει ο γαλλικός καφές, οι οποίοι είναι καφές, έχουν μικρή περιεκτικότητα σε πετεχολαμίνη, σε καφεΐνη. Είναι δηλαδή ελαφρύς. Δεν είναι ο βαρύς καφές όπως είναι ο Νέσκαφε, ο φραπέ. Άρα λοιπόν θα πρέπει να πούμε στον κόσμο ότι αν του αρέσει να πιει το καφεδάκι, ας πιει το παραδοσιακά τον ελληνικό καφέ. Έτσι. Που κάνει και τώρα, τα υπόλοιπα βέβαια είναι έμεση επίδραση. Διότι αν τρως πολλά λιπαρά, δεν θα το κάνεις άμεσα, αλλά μετά από κάποιο χρονικό διάστημα τα αγγεία σου θα αρχίσουν πλέον να υπόκειται σε αθυροσκλήρωση. Να χαλάει το ενδοθήλιο, να δυσλειτουργεί. Αυτό είναι πράγματι και παρομοιάζει ως αδένας που είπες, δηλαδή το ενδοθήλιο. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα μετά να φθύρονται τα αγγεία και ανάλογα που θα φθύρονται, κυρίως στον εγκέφαλο θα έχουμε τον κίνδυνο για εγκεφαλικό. Στην καρδιά θα μας πούν και οι φίλοι καρδιολόγοι και θωρακοχειρουργός, θα έχουμε το
στεφανιό σύμβαμα το έφραγμα. Στην περιφέρεια θα έχουμε την περιφερική αγκιοπάθεια, με αυτό συνεπάγεται πολλές φορές για ακροτηριασμό και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν πάλι εάν οδηγηθούμε σε υπερβολές, έτσι, αν δηλαδή Βεβαίως. ο τρόπος ζωής μας είναι τέτοιος ώστε να καταναλώνουμε συστηματικά μεγάλες ποσότητες, ας πούμε, είτε αλατιού, είτε όλων αυτών που έχουν μέσα τα λεγόμενα κρυφά συστατικά που δεν τα γνωρίζουμε. Και εκεί, Εύη μου, επισέρχεται και ο παράγοντας αυτός που λέμε γενετική παρακαταθήκη. Τι γίνεται, αν εγώ έχω δύο γονείς ή ένα γονέα που ήταν υπερτασικός, έχω μια μειωμένη ικανότητα να αποβάλω περίσσια άλατος. Αν εμένα δηλαδή με φορτίζει, με γεμίζει με αλάτι, επειδή είμαι γενετικά προκαθορισμένος, κουρδισμένος να πω έτσι, να μην μπορώ να αποβάλω την περίσσια αυτή του άλατος, θα ανεβάσω πίεση, θα κάνω υπέρταση. Εσύ που έχεις γονείς χωρίς να έχουν υπέρταση, αντέχεις περισσότερο στη φόρτιση αυτή και μπορείς μέσω αποβολής να κρατήσεις φυσιολογικά τα επίπεδα της αρτηριακής πίεσης. Άρα, να, γιατί λοιπόν, βεβαίως δεν είναι μόνο η γενετική παρακαταθήκη, είναι και οι φίλοι μας. Υπάρχει αλλατοβαισθησία. Οι έχρωμοι έχουν αλλατοβαισθησία. Λοιπόν, εμείς είμαστε λιγότερο αλλατοβαίσθητοι. Άρα λοιπόν θέλω να πω ότι πολλές φορές η πρόσληψη άλατος ή όχι καθορίζεται και από την ικανότητα που έχει ο οργανισμός αντιρροπιστικά να αποβάλει αυτή την περίσσια του νατρίου, του άλατος. Αυτή είναι η κληρονομική προδιάθεση και αυτό πρέπει να γνωρίζει ο κόσμος. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, αναλύοντας την διατροφή μας και σε σχέση και με τον τρόπο ζωής και βέβαια πώς αυτό επηρεάζει την εμφάνιση υπέρτασης, θα ήθελα λίγο να πάμε στο πολύ σημαντικό κομμάτι που λέμε πρόληψη και φαρμακευτική αγωγή και τι μπορούμε εμείς να κάνουμε ώστε να προλάβουμε τέτοιες καταστάσεις. Να διατηρούμε φυσιολογικό το βάρος μας. Ήδη 4-5 κιλά που παίρνει κάποιος παραπάνω έχουν ως αποτέλεσμα να ανακλούν μια αύξηση της αρτηριακής πίεσης από μισό με ένα βαθμό. Δηλαδή, αν είναι οριακός κάποιος, και οριακά είναι το 140 ή 14, αν θέλεις, για τη μεγάλη, 90 ή 9 για τη μικρή, τότε ή αν έχει κιλά, με χάσει από 5-10 κιλών μπορεί η πίεση να πέσει κατά ένα βαθμό. Δηλαδή, να έχει 150 να γίνει 140. Άρα, να μην χρειαστεί φάρμακο να γίνει ορμοτασικός. Δηλαδή, η αύξηση του βάρους συνεπάγεται και με την αύξηση της. Πολύ σωστά. Αυτό το επιτυχάνουμε, το είπαμε και πολλές φορές και σε διάφορες συζητήσεις που κάναμε, με μια ισορροπία μεταξύ κατανάλωσης και πρόσληψης. Δηλαδή, τι προσλαμβάνω, τι καταναλώνω. Άρα, διατροφή σωστή και άσκηση. Αυτό είναι αξιώμα. Πάλι είμαστε στο δίπτυχο. Το δεύτερο που είπαμε είναι να περιορίσουμε συνήθως όμως το κάπνισμα. Το αλκοόλ. Πρόσκαιρα, βέβαια, αυτός που πίνει έχει μια εφορία και μπορεί να κάνει εγκυοδιαστολή και να πέσει πίεση. Αλλά η χρόνια λήψη αλκοόλ δημιουργεί σκλήρυνση των αγγείων. Το ίδιο πράγμα γίνεται με το κάπνισμα. Προάγεται αθεροσκλήρωση. Το ίδιο πράγμα κάνει όταν κάποιος έχει δυσλιπιδεμία. Και όλα αυτά τα κακά. Άρα λοιπόν, αν μπορεί κάτι να κάνει, είναι να έχει φυσιολογικά τα λιπιδιά του, να μην καπνίζει αν μπορεί καθόλου, να γυμνάζεται, να τρώει μεσογειακά και όπως πρέπει, να μην καταναλώνει αλάτι. Όλα αυτά συντελούν και είναι μη φαρμακευτικά μέσα. Έτσι. Πίστεψέ με, πολύ πιο σημαντικά όταν τα κάνει όλα μαζί σε συνεισφορά από ότι θα έκανε ένα χάπι. Ή και πολλές φορές και δύο χάπια αντιπερτασικά. Έτσι. Αυτό ακριβώς που είπαμε και σε προηγούμενη εκπομπή και αφορά στο γνωστό απόφθεγμα. Ότι η τροφή είναι στην ουσία το φάρμακό μας. Δηλαδή, πρωτού περάσουμε σε μια φαρμακευτική αγωγή, θα μπορούσαμε... Να τρώμε και όχι να μας τρώει, όπως το είπες πολύ σωστά, εύστοχα σε μια άλλη εκπομπή, η τροφή. Η τροφή. Μάλιστα. Και ένα τελευταίο, κύριε Σαββόπουλε, μόνο λίγα λόγια για τα είδη της υπέρτασης. Ναι, βεβαίως. Να ξέρουμε καταρχάς ότι η κύρια μορφή υπέρτασης είναι αυτή που λέγεται ιδιοπαθής και που έχει το 95% περίπου του πληθυσμού. Δεν υπάρχει αίτιο. Λίγο η γονιδιακή παρακαταθήκη από τους γονείς, όπως αναφέραμε, λίγο το περιβάλλον και το στρες επίσης. Και όλοι αυτοί οι παράγοντες, υπάρχει σαρκία, το κάπνισμα κτλ. Συντελούν να αυξηθεί η πίεση. Από εκεί πέρα υπάρχει ένα κομμάτι 5% το οποίο έτσι συντελεί και έχει ως αποτέλεσμα τη δευτεροπαθή υπέρταση. Εκεί είναι λυσιτελής αντιμετώπιση. Δηλαδή, αν ο θηροειδής μου δεν είναι καλός και έχω πίεση επειδή έχω υπέρ ή υποθηροειδισμό, αν το διορθώσω, θα πάψω να είμαι υπερτασικός. Εάν έχω ένα πινεφρίτο που έχει ένα αδένομα, το οποίο παράγει ορμόνες οι οποίες προάγουν την αύξηση υπέρτασης. Αν το εξαιρέσω, τότε θα πάψω να είμαι υπερτασικός. Αν επίσης υπάρχει κάποια βολβιδοπάθεια, αν τη διορθώσω. Αυτά τα ξέρουν οι γιατροί. Δεν είναι βέβαια απαραίτητο κάθε ασθενή που εμφανίζει υπέρταση να πάμε σε έναν ενδελεχή έλεγχο. Θα κάνουμε κλινικοεργαστηριακό έλεγχο απλό ρουτίνας και αν χρειαστεί έχουμε ενδείξεις, αυτό σημαίνει γιατρός, όχι πρόβατο, θα πάμε βήμα για να δούμε. Υπενθυμίζω πάλι ότι μιλάμε για ένα 5% μόνο. Άρα ο πολλής κόσμος έχει ιδιοπαθή υπέρταση. Τώρα, από εκεί και πέρα υπάρχει η πίεση που είναι αυξημένη και η μεγάλη και η μικρή, αυτή λέγεται σύστολο-διαστολική, και υπάρχει και πίεση η οποία αφορά μόνο την μεγάλη, είναι συστολική, αμιγώς συστολική, και αυτή χαρακτηρίζει κυρίως άτομα πάνω από ηλικία 65 ετών. Και αυτό γιατί στην ηλικία αυτή και πάνω τα μεγάλα μας αγγεία έχουν σκλήρυνση,
Άρα λέει ο λαός ουκαλάβης παρά του μη έχοντος. Στη φάση δηλαδή διαστολής δεν έχει να πάρει κάτι ο οργανισμός και επομένως είναι ψευδός χαμηλή η αρτηριακή πίεση. Βεβαίως υπάρχει η λεγόμενη κακοήθηση υπέρταση ή επίγουσα υπέρταση, και αυτή είναι εκείνη όταν υπάρχει βλάβη στα όργανα στόχους. Δηλαδή, κάποιος είτε είναι υπερτασικός, είτε είναι και δεν το γνωρίζει, άρα δεν είναι, εμφανίζει υψηλές τιμές και τι έχει ως αποτέλεσμα? Να υπάρχει στρες στον εγκέφαλο, να κάνει υπερτασική εγκεφαλοπάθεια, στην καρδιά, πνευμονικό είδημα, θα πούμε ο φίλος καρδιολόγος, έτσι, στο νεφρό. Εκεί θέλει άμεση μείωση. Και αυτή είναι η επίγουσα μορφή της υπέρτασης ή μια μορφή αυτής η κακοήθης, γιατί χαρακτηρίζεται για πολύ ψηλή τιμή της μικρής διαστολικής. Περνάει πολλές φορές στο 130-140 και θέλει νοσοκομιακή αντιμετώπιση. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, κυρίως ιδιοπαθής υπέρταση, 5% δευτεροπαθής, και από την ιδιοπαθή πολλές φορές μπορεί να έχουμε, όχι πολλές φορές, αλλά οι γιατροί να κληθούν πολλές φορές να αντιμετωπίσουν επίγουσες μορφές υπέρτασης, οι οποίες και αυτές θα πρέπει να γίνουν με έλεγχο σε νοσοκομείο. Σε νοσοκομείο, ναι. Μάλιστα. Ωραία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Σαββόπουλε. Να περάσουμε λίγο στον κύριο Κανέλο, να μείνουμε λίγο στο θέμα της υπέρτασης, καθότι θα ασχοληθούμε έτσι εντελεχώς σήμερα με το συγκεκριμένο. Και να μας πείτε, κύριε Κανέλο, ποιες είναι οι βλάβες της υπέρτασης στο καρδιαγγειακό σύστημα. Η υπέρταση έχει ένα πολύπλευρους στόχους. Βάλει δηλαδή αρκετά όργανα από τον νεφρό, από τον εγκέφαλο. Το που λέμε το ύπουλο που είπε ο κύριος Σαββόπουλος πιο πριν. Ακριβώς. Βέβαια, ο κύριος αποδέκτης όλης της φόρτισης αυτής της πίεσης που γίνεται είναι ο καρδιακός μυς. Και τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αφενός μεν το αρδευτικό σύστημα της καρδιάς, δηλαδή η αγκίωση της καρδιάς, επιβαρύνεται. Σε περιοχές του αγκιακού δικτύου όπου υπάρχουν καμπυλώσεις και υλικώσεις, σχηματίζονται αθυρωματικές πλάκες εξαιτίας της υπέρτασης, οπότε η υπέρταση μπορεί να οδηγήσει σε στένωση των στεφανίων αρτηριών και συνεπώς σε ένα μελλοντικό έμφραγμα, αφενός μεν είναι αυτό, αλλά υπάρχει και ένα δεύτερο κομμάτι το οποίο είναι μηχανικό και αφορά την επιβάρυνση της καρδιάς με την πίεση. Η πίεση λοιπόν δυσκολεύει την καρδιά, γιατί η καρδιά είναι μία αντλία, και την δυσκολεύει ιδιαίτερα στο να εξωθήσει το αίμα προς την περιφέρεια, προς το υπόλοιπο σώμα δηλαδή. Την επιβαρύνει. Την επιβαρύνει ιδιαίτερα μηχανικά. Υδροστατικά και μηχανικά την επιβαρύνει. Αυτή λοιπόν η επιβάρυνση τι κάνει? Η καρδιά πρέπει να ανταποκριθεί όμως σαν αντλία. Τι γίνεται λοιπόν? Η καρδιά υπερτρέφει. Αναπτύσσει λοιπόν ο ασθενής αυτός υπερτροφική μυοκαρδιοπάθεια σε έδαφος υπέρτασης. Η καρδιά δηλαδή, αν μου επιτρέψει την έμφαση, γίνεται πιο παχιά το μυοκάρδιο. Έχει περισσότερα πλέον κύτταρα υπερτροφικά και κύτταρα με πολύ περισσότερες αριθμός σε σχέση με το φυσιολογικό. Προσπαθεί να ανταπεξέλθει δηλαδή. Προσπαθεί να ανταπεξέλθει σε αυτές τις αυξημένες πιέσεις. Άρα έχουμε κύτταρα υπερτροφικά και περισσότερα. Γίνεται αυτό που λέμε υπερτροφική και μεγάλη, υπερτροφική λοιπόν και μεγαλοκαρδία. Και η καρδιά μέχρι ένα ορισμένο σημείο μπορεί να ανταπεξέλθει. Από εκεί και έπειτα μετά ο αντιρροπιστικός αυτός μηχανισμός δεν λειτουργεί και αναπτύσσει ο ασθενής σταδιακά καρδιακή ανεπάρκεια. Τι να σου κάνει λοιπόν, και αυτή η καρδιά πια. Ακριβώς. Άρα λοιπόν ένας ασθενής ο οποίος δεν ρυθμίζεται χρόνια, αναπτύσσει και βλάβες στο αγκιακό δίκτυο και βλάβες στα ίδια τα μυοκαρδιακά κύτταρα, πέφτει η απόδοση της αντλίας, αναπτύσσει καρδιακή ανεπάρκεια σταδιακά, με αποτέλεσμα πλέον να έχουμε την εμφάνιση δύσπνοιας, αρχικά σε έντονη προσπάθεια και αργότερα σε ελάχιστη κόπωση, ακόμα και στην ηρεμία. Άρα λοιπόν η καρδιά καταστρέφεται σταδιακά και ο ασθενής θα οδηγηθεί βέβαια σε πιθανότητα αυξημένου κινδύνου για θάνατο, είτε αν προλάβει το έμφραγμα ή αν δεν προλάβει το έμφραγμα, η ίδια η καρδιά η οποία σαν αντλία θα σταματήσει να λειτουργεί. Άρα λοιπόν πίεση ανεξέλεγκτη, πίεση αρρύθμιστη, πίεση η οποία δεν έχει βρεθεί ποτέ, θα δημιουργήσει μια διτή καταστροφή και στο αγκιακό δίκτυο, αλλά και στο ίδιο το μυοκάρδιο. Και στο μυοκάρδιο. Μάλιστα. Τώρα, μία ερώτηση, η οποία είναι και όλες οι συμβουλές που μας έχετε δώσει είναι πάρα πολύ χρήσιμες. Θα ήθελα να τονίσουμε όμως, επειδή δεν το γνωρίζουμε και έχουν ακουστεί πάρα πολλά επί του θέματος, σε σχέση με την μέτρηση της πίεσης. Σε τι κατάσταση πρέπει να είναι κάποιος για να μετρήσει την πίεσή του και να έχει ένα ασφαλές αποτέλεσμα, ας πούμε, το οποίο να είναι αντιπροσωπευτικό, έτσι, να μην είναι ανησυχητικό ή ασφαλμένο. Για να έχουμε μία σωστή, αξιόπιστη θα έλεγα, μέτρηση της αρτηριακής πίεσης, θα πρέπει ο ασθενής να είναι σε ήρεμη κατάσταση,
να είναι καθιστός τουλάχιστον 5-10 λεπτά, να μην έχει κάνει κάποια επίπονη εργασία πριν και να μετρήσει σε αυτή τη φάση την πίεσή του. Να βάλει σωστά την περιχειρίδα, να μετρήσει με πιεσόμετρο το οποίο να έχει ένδειξη, να μην είναι δηλαδή ένα πιεσόμετρο το οποίο εντός εισαγωγικών χάνει στην τιμή του, υπάρχουν αξιόπιστες εταιρείες και μη. Επίσης έχει μεγάλη σημασία ποιος θα κάνει τη μέτρηση. Θα την κάνει ο ίδιος ο ασθενής, θα την κάνει ο ιατρός, θα την κάνει ο νοσηλευτής, θα την κάνει το φαρμακείο της γειτονιάς, ποιος θα την κάνει. Και επίσης ο ασθενής, υπάρχει και το φαινόμενο της άσπρης μπλούζας, όπου όταν ο ασθενής έχει παρατηρηθεί, τη μετράει ο γιατρός και έχει φοράει την άσπρη την μπλούζα, ο ασθενής επειδή έχει φοβάται ψυχολογικό, ακριβώς, ανεβάζει πίεση. Αυτό ονομάζεται σύνδρομο της λευκής μπλούζας. Α, καλά. Νομίζω ότι όλοι υπάρχουν από αυτό το σύνδρομο της λευκής μπλούζας. Γι' αυτό και σε μια συνάντηση για μια κλινική μελέτη που αφορά τη μελέτη Harmony της υπέρτασης που έχουμε κάνει με τον κύριο καθηγητή, τον κύριο Σαββόπουλο, μου έδειξε στην Αγγλία, στα επίγοντα, στο Imperial College του Λονδίνου, στο αντίστοιχο νοσοκομείο, ότι υπάρχουν ειδικοί θάλαμοι, όπου μπαίνει ο ασθενής, κάνει το πιεσόμετρο επαναλαμβανόμενες μετρήσεις, είναι κάποιοι θάλαμοι ηρεμίας, να το πω σαν έτσι. να είναι στο σπίτι. Βραχίων μετρήσεων, μια σειρά λοιπόν από μετρήσεις στα 15 λεπτά, και αυτή η πίεση θεωρείται αξιόλογη. Ναι. Τώρα, σύμφωνα με τις κατευθυντήριες οδηγίες πλέον, τις καινούργιες, γιατί ακόμα και πριν ένα χρόνο ή και πριν 2 χρόνια ήταν άλλες οδηγίες, είναι δυναμικές οδηγίες οι οποίες αλλάζουν βάσει των νεότερων μελετών, δείχνει ότι δεν αρκεί μία μέτρηση σε ένα φαρμακείο ή σε ένα σπίτι, για παράδειγμα 16-17 πίεση ή μεγάλη πίεση που λέμε συστολική, για να πάει κάποιος και να πει ότι εγώ θέλω αγωγή. Θα πρέπει, σύμφωνα με τις κατευθυντήριες οδηγίες, να ακολουθήσει 2 οδούς. Ή μέσα σε 1-2 εβδομάδες να πάρει αρκετές μετρήσεις, ή θα πρέπει να βάλει ένα holder 24ωρου και να βγάλει το μέσο όρο. Ο μέσος όρος του 24ωρου ή των επαναλαμβανόμενων μετρήσεων κατά τη διάρκεια της εβδομάδας θα αποτελέσει, αυτά τα νούμερα δηλαδή που θα πάρει ο μέσος όρος, θα αποτελέσει και το κριτήριο αξιόπιστο αποτέλεσμα, για να δηλαδή, δούμε αν θα πάρει ή όχι ακριβώς, για να δούμε αν θα λάβει ή όχι αγωγή. Αγωγή δεν μπορεί κάποιος να λάβει αν παρουσιάσει ξαφνικά 17 ή 18. Θα πρέπει να βγει ο μέσος όρος. Άρα λοιπόν, είτε επαναλαμβανόμενες μετρήσεις στο σπίτι ή στο φαρμακείο οπουδήποτε αλλού, είτε μέσω του holder του 24ωρου. Δεν αρκεί μία τιμή μέτρησης η οποία θα είναι ψηλή για να καθοριστεί και να μπει διάγνωση. Ναι, μπορεί να είναι αποτέλεσμα μιας ψυχολογικής κατάστασης. Μπορεί κάποιος να εκνευριστεί. Γιατί μέχρι στιγμής αυτή ήταν η συνήθις οδό, η περπατημένη δηλαδή ήταν αυτή. Πήγαινε σε κάποιο φαρμακείο, πήγαινε σε κάποιο νοσοκομείο κάπου, βρίσκανε πίεση 17-18 και ξαφνικά ο ασθενής ζήταγε ο ίδιος χάπι. Δεν είναι σωστό αυτό. Θα πρέπει λοιπόν να γίνει σωστή αξιολόγηση και εκτίμηση της πίεσης. Μάλιστα. Ωραία. Αρκετά ενδιαφέρον αυτό. Και πάνω σε αυτό το ζήτημα θα ήθελα να ρωτήσω τι γίνεται, κύριε Κανέλο, όταν υπάρχει μεγάλη διαφορά στις τιμές μέτρησης του αριστερού και του δεξιού χεριού. Καταρχήν υπάρχει μία ερώτηση παγίδα που μας αναφερόταν στους φοιτητές. Από ποιο χέρι μετράμε τη σωστή γιατί πίεση. Εγώ ξέρω ότι μετράμε από το χέρι της καρδιάς. Μπορεί και να λοιπόν, η σωστή απάντηση, την οποία οι φοιτητές δύσκολα σας ενημερώνω ότι απάντησε, ήταν ότι μετράμε και τα 2 χέρια και παίρνουμε την πρώτη φορά τουλάχιστον, γιατί ο κ. Σαββόπουλος ιδιαίτερα στο Πανεπιστήμιο την έβαζε αυτή την ερώτηση, και βρίσκουμε την πιο χαμηλή. Αυτή που θα βρούμε η πιο χαμηλή στο χέρι, αυτή είναι και σωστή. Αυτή είναι και αξιόπιστη. Αυτή κρατάμε δηλαδή. Τώρα βέβαια υπάρχει όμως περίπτωση, ξέρετε, μετρώντας την πίεση στο αριστερό και στο δεξί χέρι, να βρούμε μεγάλη διαφορά. Ποιο θα είναι το εύρος διαφοράς στο οποίο θα πρέπει να περιοριστούμε? Είναι περίπου 20 mm στήλης της αργύρου. Δηλαδή το ένα το χέρι να έχει 120 και το άλλο 140 είναι αποδεκτό. Το ένα όμως το χέρι να έχει 120 και το άλλο 150, 160, 180, τότε σε αυτή την περίπτωση μιλάμε για φαινόμενο υποκλοπής και ίσως σε αυτή την περίπτωση υποκρύπτεται κάποιο ανέβρισμα. Το οποίο είτε είναι στην αορτή, τώρα στη θωρακική, στην κοιλιακή, δεν γνωρίζουμε, γιατί το μόνο που γνωρίζουμε είναι ότι τα ανεβρίσματα είναι πλέον ο φόβος του καρδιολόγου, ξέρετε, δεν είναι το έμφραγμα. Το έμφραγμα πλέον αντιμετωπίζεται, πηγαίνουν ασθενείς στο νοσοκομείο, υπάρχουν εξειδικευμένες τεχνικές κτλ. Ο φόβος μας είναι το ανέβρισμα. Και το ανέβρισμα, διότι προκαλεί ευνίδιο θάνατο, έχει μεγάλη θνησιμότητα και αντιμετωπίζεται κυρίως μόνο χειρουργικά. Μπορεί να αντιμετωπιστεί και
με κάποια συντηρητική αγωγή, αλλά πάντα ο κίνδυνος υπάρχει. Άρα λοιπόν το ανέβρισμα και το οξέφραγμα του μυοκαρδίου μιμούνται συνήθως την ίδια κλινική εικόνα. Μάλιστα. Οπότε εκεί υπάρχει για κάτι ευνίδιο, ιδιαίτερο διαφορεδιαγνωστικό πρόβλημα και για μας ακόμα τους καρδιολόγους, αλλά νομίζω ότι για τα ανεβρίσματα ο καλύτερος που μπορεί να απαντήσει γενικότερα για τη συζήτηση είναι ο κύριος Διπλάρης. Αυτό θα έκανα κι εγώ τώρα. Θα ήθελα το λόγο στον κύριο Διπλάρη και μιας και μιλάμε έτσι για ανεβρίσματα, θα ήθελα να μας μιλήσετε έτσι λίγο για κάποιους ευνίδιους θανάτους που έχουμε. Δηλαδή εκεί που κάποιος είναι υγιής, ας πούμε, έχει τις καθημερινές του υποχρεώσεις, ξαφνικά, ας πούμε, πράγματι, συμβαίνει το μοιραίο. Όπως είπαμε και από την αρχή της εκπομπής, η αρτηριακή υπέρταση είναι ένας ύπουλος εχθρός και ουσιαστικά αυτό είναι που δείχνει αυτή η ευνίδη θάνατη που αναφέρεται. Πολλές φορές σχετίζονται με τα ανεβρίσματα όπως τα περιέγραψε και ο κύριος Κανέλος. Τι είναι το ανέβρισμα? Για κάθε σωματότυπο, για κάθε άνθρωπο υπάρχουν οι φυσιολογικές διαστάσεις που θα πρέπει να έχουν τα αγγεία του. Μάλιστα. Όταν ένα αγγείο και δει ένα μεγάλο αγγείο όπως η αορτή αρχίζει να μεγαλώνει, να ξεχυλώνει, ας το πούμε έτσι, υπάρχει ο κίνδυνος ότι σιγά σιγά με αυτή την αύξηση μπορεί να σπάσει. Μάλιστα. Διωγγώνεται, επομένως. Αυτή η διόγκωση είναι το ανέβρισμα. Πότε γίνεται αυτό? Όλοι οι υπερτασικοί έχουν ανέβρισμα? Όχι, προφανώς. Γιατί μιλάμε για ένα πολύ μεγάλο αριθμό ασθενών που έχουν υπέρταση, αλλά πολύ μικρότερος που έχει κάποιο ανέβρισμα. Πρέπει να υπάρχει και πρόβλημα ουσιαστικά στο δομικό συστατικό, στο τείχομα του αγγείου. Δηλαδή να είναι ευαίσθητο το αγγείο, έτσι ώστε με την συνεχή πίεση που δέχεται εξαιτίας της υπέρτασης να αρχίσει σιγά σιγά να ξεχυλώνει, που λέμε. Όταν, ας πούμε, φτάσει σε ένα κρίσιμο σημείο, τότε υπάρχει ο κίνδυνος ρήξης. Και για την ακρίβεια, ο κίνδυνος ρήξης του ανεβρίσματος είναι ανάλογος της ακτίνας του. Όσο μεγαλώνει, τόσο αυξάνεται και αυτός ο κίνδυνος. Μάλιστα. Δηλαδή χωρίς συμπτώματα, έτσι. Αυτό μπορεί να γίνει χωρίς συμπτώματα. Ακριβώς μπορεί το πρώτο σύμπτωμα ενός ανεβρίσματος μπορεί να είναι ο ευνίδιος θάνατος, μια ρήξη ελεύθερη. Μια άλλη κατάσταση εξαιρετικά επίγουσα είναι αυτό που ονομάζουμε οξύς διαχωρισμός της αορτής. Αυτό πρέπει να το φανταστούμε σαν μια αρχόμενη ρήξη που εκδηλώνεται με έντονο πόνο στο στήθος, στην πλάτη, και χαρακτηριστικά αυτό που περιγράφει ο ασθενής είναι τόσο δυνατό σαν μαχαιριά. Περιγράφει σαν μια δυνατή μαχαιριά στο στήθος και στη συνέχεια στην πλάτη. Χωρίς να μπορεί να αναπνεύσει, δηλαδή? Όχι, δεν έχει να κάνει. Το χαρακτηριστικό είναι ο πόνος. Πολλές φορές συνοδεύεται και από δύσπνοια. Μπορεί να συνοδευτεί από πάρα πολλές άλλες, από νευρολογικές επιλογές. Μπορεί να εμφανιστεί σαν εγκεφαλικό. Μπορεί να εμφανιστεί σαν μούδιασμα στα χέρια. Να μιμηθεί πολλές καταστάσεις που ουσιαστικά περιγράφονται και σε άλλα νοσήματα. Αλλά ο πόνος είναι το χαρακτηριστικό του. Ο έντονος πόνος. Ο έντονος πόνος. Μάλιστα. Να επανέλθω λίγο στον κύριο Σαββόπουλο και μιας και συζητάμε περί ανεβρισμάτων, θα ήθελα να σας ρωτήσω, την άποψή σας σε σχέση με τα ανεβρίσματα, κύριε Σαββόπουλο, και αυτή την διεπιστημονική ομάδα Work Team που αναφέραμε και σε άλλη εκπομπή και έγινε λόγος. Είπε πολύ καλά ο κύριος Διπλάρης ότι πολλές φορές το πρώτο σύμπτωμα είναι ο θάνατος. Έχει τύχει να χάσουμε συνάδελφό μας μέσα στο νοσοκομείο με οξία ρήξη ανεβρίσματος. Άρα, πολλές φορές είναι τυχεροί οι ασθενείς, στο για άλλο λόγο ανακαλύπτουν το ανέβρισμα. Δηλαδή, πάνε να κάνουν ένα υπέρηχο. Ναι, σωστό. Στα πλαίσια να δουν αν έχει μια συγκεντρική βιογραφία, το check-up, ας πούμε, έτσι. Και αμέσως βγαίνει εκεί ένα συμπτωματικό και εκεί νομίζω είναι και πολύ καλή πρόγνωση και καλύτερα για τον χειρουργό η αντιμετώπιση. Όταν αυτό αντιμετωπιστεί αμέσως. Εδώ είναι εκ των όνων κάνευ ότι χρειάζεται ομάδα. Δηλαδή, ποια είναι η ομάδα? Στο γιατρό υπερτάσεως. Ο γιατρός, ο παθολόγος ή ο καρδιολόγος, ο οποίος θα πάει να κάνει το υπερηχογράφημα, όπως προηγουμένως ο κ. Κανέλος. Αμέσως βλέπει ένα ανέβρισμα. Υπάρχουν και βέβαια, να μην μπούμε σε λεπτομέρειες τώρα, πόσο πάνω ή πόσο περισσότερο από εκατοστά πρέπει να είναι για να υπάρχει κίνδυνος ρήξης. Γιατί αλλιώς, αν είναι κάτω από κάτι, ας πούμε 4 εκατοστά παράδειγμα, έτσι μπορεί να είναι μόνο μια παρακολούθηση και να μην χρειάζεται να κάνεις τίποτα άλλο. Άρα θέλει μια παρακολούθηση. Και βεβαίως, όταν θα είναι και εκτιμηθεί από τον καρδιολόγο ότι είναι στα όρια ή αρχίζει και αυξάνεται, τότε πραγματικά θα πρέπει να συνδεθεί και να αντιμετωπιστεί και πραγματικά να δεικνύεται και η αξία. Εδώ θα λέμε ότι σώζει τη ζωή.
δεν είναι απλώς δηλαδή, το θέμα πρόληψης. Ναι. Διότι το προλαβαίνω. έβημο στην πρωτογενή πρόληψη, αυτή που λέμε πρωτογενή πρόληψη, όπου δεν έχει γίνει ακόμα κάποιο σύμβαμα, μπορεί να έχει δεκαετίες πολλές φορές να την εφαρμόσει αυτή την πρόληψη. Δηλαδή να χάσει βάρος κάποιος, να ρυθμίσει την πίεση, να ρυθμίσει τα λιπίδια. Αν όμως πάμε σε ένα επίπεδο που γίνει κάτι, όπως ένα εγκεφαλικό, ένα έμφραγμα κτλ., τότε έχει πολύ λίγο διάστημα. Και εδώ δεν έχει καν διάστημα. Δηλαδή η ρήξη σημαίνει ευνίδιος θάνατος. Τώρα βέβαια. Θα δούμε τις ευκαιρίες να ρωτήσω τον κύριο Διπλάρη και εγώ αν σήμερα είμαστε μόνο με το χειρουργείο, υπάρχουν και ενδοαυλικές αντιμετωπίσεις ανευρισμάτων. Γιατί προχωρούμε ακόμα περισσότερο στην τεχνολογία. Κάτι που βέβαια έτσι, έχει και αυτό την αξία του. Γιατί πολλοί κόσμος φοβάται καμιά φορά σαν να θέλει ή του λένε ότι είχε ένα ανέβρισμα και λέει τώρα πού να πάω στο Διπλάρη, θα μπλέξαμε, βάλει με χειρουργήσει. Μεγάλο χειρουργείο. Υπάρχουν και οι περιπτώσεις. Υπάρχουν και εγώ λίγο έτσι τον. Να κάνω και εγώ λίγο τον. Βέβαια, γιατί όχι, εννοείται. Πράγματι. Όταν εξαρτάται από την εντόπιση του ανευρίσματος, δηλαδή σε ποιο σημείο ή ποια αρτηρία είναι αυτή που πάσχει. Όταν είναι η κατιούσα θωρακική αορτή ή η κοιλιακή αορτή, μπορούμε πολύ εύκολα με ένα μόσχευμα ενδοαυλικό, με ένα στέντ ουσιαστικά, να μπούμε από τα μυρεία. Από αγκείο, να μην χειρουργηθεί ο ασθενής. Και χωρίς χειρουργείο ουσιαστικά να πάμε να σταθεροποιήσουμε αυτή την περιοχή, να αποκλείσουμε το ανέβρισμα από την κυκλοφορία, να σταματήσει να δέχεται τις πιέσεις δηλαδή που δεχόταν. Και μετά, πολύ απλά, την άλλη μέρα ουσιαστικά, ο άνθρωπος να πάει στο σπίτι του ήρεμος και να έχει μια παρακολούθηση με τα φάρμακα του. Άρα και σε μεγάλη ηλικία ασθενείς με συνοσιρότες είναι μια δεδειγμένη αυτή η μέθοδος. Γιατί διαφορετικά το χειρουργείο είναι βαρύ χειρουργείο. Μόνες περιπτώσεις που δεν μπορούμε να φτάσουμε να έχουμε ενδοαυλική αντιμετώπιση είναι όταν μιλάμε για την ανιούσα θωρακική αορτή ή το αορτικό τόξο, που η αντιμετώπιση είναι πιο εξειδικευμένη. Και εκεί έχουμε νεότερες τεχνικές στις οποίες μπορούμε να γλιτώσουμε τις βαλβίδες του ασθενούς που συχνά κινδυνεύουν, να το πούμε έτσι, σε αυτά τα χειρουργεία. Υπάρχουν εξέλιξεις, μιλώντας για βαλβίδες κάποια στιγμή σε άλλη εκπομπή, ίσως μπορέσουμε να πούμε περισσότερα. Δεσμευόμαστε. Αλλά η τεχνολογία έχει προχωρήσει αρκετά και κάνει αυτή την αντιμετώπιση το λιγότερο δυνατό επεμβατική. Χαιρόμαστε να ακούμε για νέες μεθόδους. Άρα το μήνυμα, για να δώσω και τη σκητάλη για να κλείσει όπως ωραία άρχισες, θα πρέπει να το περάσει ο κ. Κανέλος, ο καρδιολόγος, ανέμακτα με το screening. Δηλαδή, όταν πάνε να κάνουν στον καρδιολόγο το υπερηχογράφημα, είτε γιατί είναι παιδιά για να παίξουν σε ένα πρωτάθλημα ποδοσφαίρου μπάσκετ. Γιατί είναι εργαζόμενοι, εδώ υπάρχει η ΔΕΗ, από ό,τι ξέρω εγώ που έχει πολύ μεγάλο πληθυσμό. Είναι πολύ σημαντικό στο screening να εντοπίσει αυτό και να το συνδέσει, φαντάζομαι έτσι δεν είναι. Και να προλάβει δυσάρεστες καταστάσεις, μη αναστρέψιμες. Θα πρέπει όταν υπάρχει ιστορικό ευνίδιο θανάτου στην οικογένεια, πρώτον. Δεύτερον, όταν αυτός ο ασθενής έχει χρόνια υπέρταση, όταν έχει παράγοντες κινδύνου όπως είναι η χρόνια υπέρταση η αρρύθμιστη, η δυσλιπιδεμία, η παχυσαρκία, όλοι αυτοί είναι επιβαρυντικοί παράγοντες που μπορούν να προμηνύουν ένα ανέβρισμα. Κυρίως όμως η κληρονομικότητα. Αν δηλαδή κάποιος, όπως προανέφερα, έχει γονείς οι οποίοι να έχουν ευνίδιο θάνατο. Και ξέρετε, τότε δεν υπήρχαν ιατροδικαστές για να μας πούνε την αιτία. Οπότε δεν γνωρίζαμε ποιος ήταν και ποιος δεν ήταν. Το ένα είναι αυτό. Και δεύτερον, πιστεύω, σύμφωνα με οδηγίες, ότι θα πρέπει πάνω από τα 40 και κυρίως το αντρικό φύλο, που είναι πιο επιρρεπής, να κάνει ένα απλό υπέρηχο, ένα απλό screening, όπως είπε και ο κ. Σαββόπουλος, για να μπορέσουμε να δούμε αν στον υπέρηχο της καρδιάς, δηλαδή μέχρι ένα σημείο, μπορεί να φανεί αν υπάρχει κάποια διάταση. Και αν υπάρξει κάτι τέτοιο, να εκτιμηθεί και να πάει παραπέρα, δηλαδή στον καρδιοχειρούργο, ο οποίος θα εκτιμήσει και την περαιτέρω πορεία. Αν δηλαδή χειρουργείται, αν μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε σε. Ακριβώς βρίσκεται η κατάσταση του ατόμου. Άρα λοιπόν επιστρέφουμε και πάλι στην πρόληψη από όλα όσα υπόθηκαν, η οποία είναι το Α και το Ω. Εγώ να σας ευχαριστήσω θερμά που ήσασταν εδώ μαζί μας και συζητήσαμε για αυτά τα πολύ σημαντικά ζητήματα. Να είστε καλά. Εμείς δεσμευόμαστε σε μια επόμενη εκπομπή με εξίσου σημαντικά ζητήματα περί υγείας. Μέχρι τότε να προσέχετε τον εαυτό σας και την υγεία σας.